Αν ζούσε τώρα ο Πλάτωνος και ο Σοκράτης, φίλε, θα ήμουν το είδαλμά τους. Δηλαδή θα ήταν τρελή για μένα. Θα λένε μαλάκα, ο Μπρο τι κάνει. Τώρα που το σκέφτομαι, φίλε, μήπως είμαι τρελός. Φίλε, τι έχω κάνει. Φίλε, έχω συνδυάσει τη μία άκρη, την αρχή του πολιτισμού. Φίλε, μαλάκα, τι έχω κάνει. Περίμενε λίγο. Τώρα δεν είμαι καλά, φίλε. Τι έχω συνειδητοποιήσει μόλις. Όχι, παιδιά. Παιδιά, έχω ενώσει την αρχή του πολιτισμού, την αρχαιοελληνική φιλοσοφία, που είναι εκεί που ξεκίνησαν όλα ουσιαστικά. Αυτό που ζούμε, φίλε, σήμερα, ο πολιτισμός μας ξεκίνησε από εκεί. Της αρχαίας Ελλάδος τους ανέμους αντυχεί το όνομα Γουλού, The Warrior Lady με μουστάκι επαναστάτη. Στο top lane με split push σφυριλατεί τα Cannon Waves και δίπλα ο πιστός Dog Jungler που έχει φιντάρει τον πάτο του. Ο τεχνίτη της γραμμής, σοφός ο Σοκράτης εμβλέματι, όλα τα φράγματα γονατίζουν μπροστά στη λαμπρή στρατηγική. Ο ένας και μοναδικός The Warrior Lady. Μπρο! Boom! Νομίζατε ότι είμαι νεκρός. Αυτό νομίζατε ρε. Ότι είμαι νεκρός μόλις. Ρουσκέτα στο στόμα ρε μάλλον. Ρουσκέτα στο στόμα ρε. Μπρουζ Λι. Τζάκι Τσάν. Να πάμε λίγο. Σιου. Μήπως είμαι τρελός. Μήπως τα έχω χαμένα. Που ακόμα πιστεύω θα γυρίσει σε μένα. Chat, μήπως βρήκαμε το hack για να κάνουμε escape matrix. Βγάλαμε το chat και κερδίσαμε. Είμαι τρελός. Το έχεις καταλάβει. Για κόζαρέ με λίγο. Για κόζαρέ με. Πώς με βλέπεις, είμαι καλά. Πώς με βλέπεις. Πώς με βλέπεις. Δες με λίγο. Είμαι καλά, πώς με βλέπεις. Για πάμε λίγο. Μήπως είμαι αλλού στη μεγάλη μου πλάνη και νομίζω πως ζω, αλλά έχω πεθάνει. 2600 true damage με flash. Τι είπα. Spell που φλασάρετε. 2700 true damage AOE. Spell που φλασάρετε. Μου κάνεις πλάκα τώρα. Μου κάνεις πλάκα τώρα έτσι. The lady! Η μουσική γιατί σταμάτησε. Ρε μαλάκα, είχα πάει να δω την ταινία του Bloody Hawk ρε φίλε, πώς γίνεται να είστε τόσο ίδιοι. Μπρο, sorry που θα στο χαλάσω, αλλά με τον Bloody Hawk εμφανισιακά καμία σχέση όμως. Μπρο, μοιάζετε γάματα. Πιο πολύ μοιάζω με το Σολομονίδη παρά με το... Μαλάκα τι λες. Πιστεύω ότι ο Μπρο είναι πολύ δύσκολο ρε φίλε να πεθάνει. Ξεκινάει δηλαδή με 8.500 HP, καστάρει και πάει 15. Πώς θα το σκοτώσει. Μπορεί να τους τρώει και μόνος του μεταξύ. 15.000 HP, 22.000 HP, πεθαίνει. 29.000 HP, 36.000 HP, κάσταρε πάλι, 43.000 HP, αυτό έλειπε, 43.000 HP, αυτό χρειαζόμασταν ρε φίλε, έτσι μπράβο, 50.000 HP, 50.000 HP, 50.000 HP, τα έκανε όλα ολόσωστα, πάω να δείτε, 60.000 HP, μέχρι 57 δεν πάει παραπάνω, εύκολο, 57.000 HP ο Τσογκάτ και τελείωσε, ούτε rolls, ούτε να αλλάξουμε το ένα, να αλλάξουμε το άλλο, αυτό θέλαμε, παιχνίδι τύχης. Για να πάρει 5 kill το Μιζάχαρσάου από τη Μασίνα του Ultra Bait Quadra Kill, θα πάει για το 5 kill, θα ξεδιπλωθεί, θα μπαίνει και θα τα βγει. Έμπαινα και δεν έβγαινα, Μασίνετος, καραμπινέτος. Έμπαινα και δεν έβγαινα. Κάνεις με Ντόμι. Τον Ντόμι τον έχεις γνωρίσει από κοντά. Τι λες ρε, τρολάρεις ότι δεν έχεις γνωρίσει τον τρολάρεις. Είδες, έχω αγκαλιάσει Σολομονίδη και δεν έχω δει Ντόμι. Τρολάρει full μαλάκα, αυτή δεν έχει γνωρίσει Ντόμι. Δεν έχει γνωρίσει τον Greek Legend. Τον βασικό delivery boy μπρουσκέτας. Ο Ντόμι είναι που... Θα σου δείξω ο Ντόμι. Περίμενε, κάτσε, έχει βιντεάκι ο Ντόμι, θα σου δείξω εδώ με τον Ντόμι τι γίνεται. Ο Ντόμι είναι κάπως έτσι. Δες. Δες το βιντεάκι. Το βλέπεις. Νάτος. Hey Ludan, hey, what's going on? How are you? Yeah. Oh, just me, Stewie. Just being myself. Yeah. Oh. Messina TikTok, baby.
Λέω, άντε κάνε ένα μονό εσπρεσάκι που θα πατήσει απλά ένα κουμπί, ρε φίλε. Μου λέει, ναι, γεια σας, τι θα θέλατε. Λέω, ένα εσπρέσο μακιάτο, μακιάτο. Τα έπαιξε ο τύπος, ρε, μου λέει, τι κάνεις μαλάκα. Μία μόρε. Κουνάει τα πόδια, έτσι. Ωραία. Ναι, είναι full σαν να σε έχει πιάσει σχέση. Μόνο τους δηλαδή. Ναι. Θυμίζει λίγο κατά κουζίνα εκεί που ήταν με το τρομπόνι στο επεισόδιο με τους σεισμούς. Πάμε στο δωμάτιο και να ξεδιπλωθούμε αναλόγως και του δύο τρόπους. Δεν το είπε σαν ατάκα έτσι για το stream για την πλάκα, το είπε με κλειστές καμέρες σε μένα. Και του είπα όχι.Όπο το boost. Θα σου δείξω κάτι. Ένα από τα τελευταία μηνύματα που έγραψε ο Λίγδας σε αυτό το stream είναι το εξής. Η διαφορά μας είναι ότι σε μερικές κοπέλες που έχω φέρει στο stream έχω ξεδιπλωθεί αναλόγως και τρόπος σε αντίθεση με σένα. Meanwhile, η τελευταία κοπέλα που έφερε στο stream. Ξέρετε πως είμαι, ρε παιδιά, ευγενικά και ωραία με τρόπο προσπαθώ να πω ότι όλα καλά, δεν ενδιαφέρομαι, όλα καλά όμως θα τα ξαναπούμε και τέτοια. Με τον καλό τον τρόπο. Σου τρώνε χρόνο και είναι μέσα σε μια γαμοθόνη. Μάγκες, πρέπει λίγο να ζούμε, ρε φίλε. Πρέπει να ζούμε, ρε φίλε. Πρέπει να κάνουμε αυτά που μας κάνουν να νιώθουμε ανθρώπους. Δεν γίνεται. Πρέπει να ζήσουμε, ρε φίλε. Δεν μπορούμε απλά να κάνουμε waste στη γαμημένη ζωή, ρε φίλε. Μία φορά ζούμε. You only live fucking once, bro. Let's fucking go. Just do it. Αυτό το gank είναι στο 15 λεπτό. Μου είναι αδιάφορο. Μου είναι αδιάφορο αυτό το gank. Στο 15 λεπτό. Μπες ρε καθυστερημένο σκουπίδι! Και αυτό είναι πικ Λίγδα. Καταρχήν, όποιος κυκλοφορεί έξω και φοράει παπούτσι χωρίς κάλτσα, μαλάκα, αν ο Τέωστη είναι Λίγδας 7 στα 10, ξέρω εγώ, εσύ που κυκλοφορείς με παπούτσι χωρίς κάλτσα είσαι όχι 9 στα 10, είσαι στην κορυφή της Λίγδας. Ο Ζακ εδώ που είναι, βλέπει την άφηρη που κάνει γκάγκ στο top. Τη βλέπει ή όχι? Τη βλέπει. Ωραία, τη βλέπει. Ερώτηση. Για ποιο λόγο δεν έρχεται να χελπάρει? Για ποιο λόγο δεν έρχεται εδώ ο πουθανός, ο πουταγιος, ο σπίτος ο Ζακ να βοηθήσει εδώ στο top? Για ποιο λόγο? Αφού τη βλέπει την παλιό καριόλα. Το εδώ το hot dog με την ketchup και τη 100 μουστάρδα 0,60 από το Delicious. Τη βλέπει εδώ. Με τη μαγιονέζα πάνω και τα πρασινάδια που έχει. Και εδώ ένα random σκυλάκι που του διαβόλου δεν ξέρω τι είναι. Για ποιο λόγο εδώ ο Ζακ δεν περπατάει στο top να κάνει ένα counter gang? Για ποιο λόγο? Θα σας πω εγώ για ποιο λόγο. Γιατί του η μανούλα. Γι' αυτό. Του η μανούλα. Γι' αυτό δεν έρχεται να κάνει help εδώ στο top. Της αρχαίας Ελλάδος τους ανέμους αντυχεί το όνομα γουλού The Warrior Lady με μουστάκι επαναστάτη. Στο top lane με split push σφυριλατεί τα Cannon Waves και δίπλα ο πιστός Dog Jungler που έχει φιντάρει τον πάτο του. Ο τεχνίτη της γραμμής, σοφός ο Σοκράτης εμβλέματι, όλα τα φράγματα γονατίζουν μπροστά στη λαμπρή στρατηγική. Ο ένας και μοναδικός The Warrior Lady.